είπε σε έντονο ύφος τον Γιώργο Δόνη. Δεν ξέρω τι γίνει, τώρα τον διώχνουν προς τα εκτός, δεν ξέρω, μορισμένος. Σε έξαλλη κατάσταση. Καθώς πραγματικά εκεί που καθόταν ήρθε και του ζήτησε έντονα το λόγο. Ποιος είναι του αντιπάλου του και να τον ακολουθεί αγκαλιάζοντάς τον. Να δούμε ως εδώ τον Μπρίτο. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ατρόμητο, η καλύτερη του στιγμή στο παιχνίδι. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ατρόμητο μετά το πάτημα του Μπρίτο. Το σουτ με την μία από τον Καμαρά στην κίνηση. Η μπάλα κόντρα. Ο Γιακούμποβιτς όμως είχε σωστή τοποθέτηση. Τώρα προσπαθεί να βρει και τον Νούμπιδες. Η μπάλα θα φτάσει στον Μόρια. Μια επικίνδυνη παλιά για τον Μπρέσκα που πλασάρει στην κίνηση. Η μπάλα θα φύγει πάνω. Το γέμισμα του Νούμπιδες. Ο Σανκαρέ στην πορεία της μπάλας και ο Ιτάν στα μπλοκάρει. Ο Σανκαρέ στον Καμαρά που βρίσκεται μέσα στην περιοχή προσπαθεί να πλασάρει τον Γιακούμποβιτς, ο οποίος με δεύτερη προσπάθεια θα μπλοκάρει την μπάλα. Τα χειροκροτήματα. Ανοίγμα στον Σφακιανάκη που θα γυρίσει στον Αναστασάκο. Μπροστά από τον Γιακούμποβιτς η μπάλα στο δοκάρι. Ο Αναστασάκος προσπαθεί και πάλι να πάρει το κοντρόλ. Επιμένουν οι γηπεδούχοι με τον Σαγκανόφσκι. Με τον Αναστασάκο θα πει όχι, καθώς διανύουμε τα τελευταία δευτερόλεπτα της κανονικής διάρκειας του παιχνιδιού. Δεν υπάρχει σκόρες, ξαναβλέπετε την τελευταία φάση για τον Ατρόμητο. Δεν υπάρχει σκόρες στο Πανθεσσαλικό, με τους παίκτες των φιλοξενούμενων να μην βιάζονται.